Σημερινός απολογισμός. Ένα πάρα πολύ ωραίο λούτσο. Χαιρετώ! Άντε στο καλό! Αυτός ο λούτσος θα πάει σε έναν κυρίολι εδώ που ψαρεύει. Θα χαρίσουμε. Καλώς είναι. Κάτσε να το χαρίσουμε. Νάτος Κυριούλης. Καλημέρα! Καλημέρα. Έχει τίποτα? Ωραία τεχνική αυτή. Το κουλούτσινο σαλτάρι είναι εδώ. Τι σου φύγε? Δεν μου έφυγε, κυνηγός έχει σαλτάρι. Τώρα εδώ, προηγουμένως. Αυτόν κυνηγάς? Όχι. Είναι για τα πόδια. Α, για χταπόδια. Ναι, με ακολούθησε ο κυνηγός που είναι και εμένα, ένας μεγάλος. Σαλτάρι εδώ πέρα. Τώρα κόλλησε ένα και ξεκόλλησε το δύο. Μέσα τώρα. Πάρ' τον. Γιατί? Δεν το θέλω, εγώ φεύγω ταξίδι. Τον έβγαλα τώρα πριν λίγο. Ευχαριστώ. Να σε καλά. Καλημέρα. Ταξίδι λοιπόν. Να σε καλά. Ωραίο συναίσθημα, να κάνεις κάποιους να χαμογελάνε, Πάμε να πάρουμε το καράβι της επιστροφής σε λίγο για Αθήνα, για Πειραιά.